Ένα δεύτερο θέμα που θέλω να θίξω είναι αυτή η τραγική κατάσταση της καθαριότητας, για την οποία η διοίκηση δεν είναι άμυρη ευθυνών. Διότι μπορεί να υπήρξε η απεργία των εργαζομένων στην καθαριότητα του Δήμου Θεσσαλονίκης, αλλά πάρα πολλές φορές η διοίκηση του Δήμου Θεσσαλονίκης έχει υποβιβάσει τους υπαλλήλους, έχει μιλήσει ότι είναι πάρα πολλοί και ότι είναι και τεμπέληδες, και επίσης δρομολογεί από δημοσιεύματα στον τύπο, το βλέπω αυτό, την ιδιωτικοποίηση της καθαριότητας. Να αναφέρω ενδεικτικά, όπως έχω διαβάσει, ότι, ύστερα από δηλώσεις του κυρίου Δημάρχου, ότι ένα δημοτικό διαμέρισμα θα παραχωρηθεί σε ιδιώτη για την καθαριότητά του. Και επίσης σε άλλη εφημερίδα διάβασα ότι ναι, αν βολέψει θα κάνουμε ιδιωτικοποίηση. Και κάτι ακόμα, θέλω να ρωτήσω για την ανακύκλωση, επειδή είναι ένα μείζον θέμα και η αλήθεια είναι ότι δεν βλέπω να γίνονται πολλά πράγματα. Σύμφωνα με την πρόσφατη σύμβαση που υπογράψαμε με την εταιρεία ανακύκλωσης, προβλέπονται 5.000 κάδοι και όχι 4.500 όπως αναφέρουν κάποια δημοσιεύματα. Θέλω να ρωτήσω πόσους από αυτούς τοποθετήθηκαν. Επίσης, η σύμβαση με την εταιρεία ανακύκλωσης προβλέπει ότι θα δοθούν το λιγότερο 10, το περισσότερο 15 οχήματα. Πόσα από αυτά έχουν δοθεί ήδη στο Δήμο Θεσσαλονίκης? Και επίσης, θα ήθελα να μου καταθέσετε επίσημα τα ζυγολόγια. Και ζυγολόγια εννοώντας, λέω, ότι το προς ανακύκλωση υλικό, όταν φτάνει στον τόπο που είναι να γίνει ανακύκλωση, ζυγίζεται. Θα ήθελα να μου καταθέσετε επίσημα τα ζυγολόγια των τελευταίων 3 μηνών, και δεν μιλάω για τον Οκτώβριο γιατί είχαμε απεργίες, αλλά μιλάω για τους 3 προηγούμενους μήνες, όπως επίσης και κάθε μήνα στο εξής να μας κατατίθενται αυτά τα ζυγολόγια.